Επίσης, δηλώσεις, έτσι ονομαστικοποιήθηκαν καταγγελίες. Για ποιο πράγμα? Και φέρετε ότι εσείς, τελευταίο δημοσίευμα, αδειάσατε τον κύριο Καλατζίδη ό,τι αφορά το τελωνείο της Κουλούρας. Αυτό λένε τα δημοσίευματα. Παρακαλώ μια δήλωση επί του θέματος. Ευχαριστώ. Πρώτα απ' όλα, ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε. Γιατί ξέρετε, το βράδυ όταν γυρίζω στο σπίτι, μου δίνεται η ευκαιρία που έχω λίγο χρόνο να δω τι γράφετε και τι γράφετε γενικά με αλφαγιώτα κι εσείς. Στην περιφέρειά μας καθημερινά, στα blog, τα sites της Κεντρικής Μακεδονίας. Η αλήθεια είναι ότι έχω παρατηρήσει με μεγάλη έκπληξη τις τελευταίες μέρες μια παραφιλολογία γύρω από τις σχέσεις που έχουμε μεταξύ μας η ομάδα, τον Αντιπεριφερειάρχη, τους περιφερειακούς μας σύμβουλους. Την ευκαιρία λοιπόν που μου δίνει να το ξεκαθαρίσουμε οριστικά. Δεν υπήρχε, δεν υπάρχει και δεν πρόκειται να υπάρξει ποτέ καμία διάσταση απόψεων για κανένα από τα σοβαρά θέματα της συμμαθίας. Γιατί πολύ απλά ξεκινήσαμε ως ομάδα και πορευόμαστε ως ομάδα. Έτσι, αντίστοιχα, και στο θέμα της Κουλούρας, της Αμάλθειας, η θέση της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας είναι εξ αρχής ξεκάθαρη, μία και ενιαία. Και εκφράζεται τόσο από μένα, όσο και από τον Αντιπεριφερειακό και τους Περιφερειακούς Σύμβουλους. Όλα τα άλλα είναι εκ του πονηρού και δεν τα παρακολουθούμε. Ευχαριστώ πολύ.